Ναι ρε φίλε, η αίτησή μου πέρασε, με προσέβαλαν στο Animal Hospital. Λοιπόν, είναι η πιο διάσημη κλινική αυτή τη στιγμή στην πόλη μας. Έχει πολύ κόσμο, καλησπέρα. Λοιπόν, εδώ είναι το γραφείο που μου λέγανε. Απλά μου είπαν ότι όταν βλέπω κάτι περίεργο να κλείνω τα παντζούρια. Καλά, δεν νομίζω να δω κάτι περίεργο, αλλά εντάξει, λοιπόν. Τώρα μάλλον πρέπει να είμαι εδώ και να περιμένω να έρθουν πελάτες. Δεν ξέρω, λοιπόν, κάτσε να δούμε τι έχει ο χώρος. Έχει κάτι μολύβια, έχει έναν εκτυπωτή, έχει έναν υπολογιστή που, ναι, οκ. Λοιπόν, καλησπέρα. Γεια σας, Έχετε κλείσει ένα ραντεβού. Οκ. 2 λεπτάκια. Λοιπόν, 2 λεπτάκια να σας εκτυπώσω. Και να πάρω ένα κλειδάκι. Λοιπόν, ορίστε το κλειδί σας. Θα είστε στο δωμάτιο 4. Εντάξει, θα έρθω να σας βρω εκεί. Μου είπαν ότι αν δω κάτι περίεργο, απλά να συνεχίσω να δουλεύω. Αν δω κάτι περίεργο, να συνεχίσω να δουλεύω. Ευκαιρία να δούμε και πιο μέσα το νοσοκομείο. Λοιπόν, οκ. Γεια σου, καλημέρα. Λοιπόν, βασικά τι καλημέρα, καλησπέρα. Ναι, οκ. Για να δούμε. 4, ορίστε εδώ. Λοιπόν, γιατί μου λέει don't look up και στάζει? Παναγία μου. Πω. Λοιπόν, ωραία. Τα βάζουμε στο σιρτάρι. Και για να δούμε τη φαρμακευτική αγωγή, δεν πρέπει να κοιτάξω πάνω. 2 πράσινα. Οκ. Θέλει 2 τέτοια μάλλον. Άρα ναι. Και άλλο. Όχι! Κατά λάθος έσπασα ένα. Λοιπόν, αυτό δεν θα είναι καλό για την βάρδια. Λοιπόν, πάμε να το ρίξουμε πάνω στον ασθενή. Πρώτο φάρμακο. Δεύτερο. Και τώρα αναρρώνει. Για να δούμε ποιος θα είναι ο επόμενος ασθενής. Για να δούμε, θα έρθει κανένας άλλος. Είναι η πρώτη βάρδια ακόμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Καλησπέρα. Γεια σας, έχω κλείσει ένα ραντεβού. Ένα κλειδάκι. Φυσιολογικός μου φαίνεστε. Άρα πηγαίνετε στο δωμάτιο 5 και θα έρθω. Εντάξει, δεν είναι και τόσο δύσκολη δουλειά. Δεν καταλαβαίνω γιατί όλοι την τρέμανε. Λοιπόν, οκ. Έχω και λίγο από το φάρμακο που έριξα. Να το δωμάτιο 5. Κάτι ακούγεται σαν να... Ναι, κάτι δεν πάει καλά στο δωμάτιο, όπως και με το προηγούμενο. Απλά δεν το πατάω. Παναγία. Και να, ένα γκρι και ένα πράσινο. Λοιπόν, έτσι πας και δεν μας αγγίξει. Ένα γκρι και ένα πράσινο. Γκρι και πράσινο. Πράσινο δεν έχει. Άρα απλά θα δώσω αυτό το πράσινο που είναι διαφορετικό. Λοιπόν, εντάξει, δεν νομίζω να πειράζει τόσο το γκρι και το διαφορετικό πράσινο. Πέθανε! Στους 3 θανάτους τελειώνει η βάρδια. Ρε φίλε, αυτό δεν θα είναι καλό για το βιογραφικό μου. Υγεία. Λοιπόν,
έρχεται ο γιατρός, οκ. Α, λοιπόν, δεύτερη βάρδια και έρχεται ο γιατρός. Πού είναι? Α, γεια σας γιατρέ. Α, τα πήγα χάλια. Οκ. Πουρ. Μου ήρθαν και κάποια λεφτά και άνοιξε και το μαγαζάκι. Έχω μόνο 10 ευρώ. Μπορώ να πάρω κάτι? Θα πάρω μία σοκολάτα. Θέλω να τη φάω. Ωραία. Α, ωραία, μου έδωσε ενέργεια. Για να περιμένουμε άλλο πελάτη. Λοιπόν, ωραία. Πόρε φίλε, για να δούμε, θα έρθει κανένας πελάτης. Είναι και η δεύτερη βάρδια. Τι είναι αυτός έξω? Δεν μου φαίνεται πολύ φυσιολογικός. Καλά, ξέρεις τι, θα τον αφήσω. Δεν νομίζω να κάνει και τίποτα. Τι, σπάει τζάμια. Κάτσε. Μήπως πρέπει να πάω να δω τι γίνεται? Όχι Παναγία μου, σπάει εκεί πέρα τα τζάμια. Μπορείτε να φύγετε? Αχ, Παναγία μου. Φύγε, ναι, φύγε. Όχι, τι θα δούμε. Τουλάχιστον δεν ήταν πελάτης, γιατί αν ήταν να κλείνω πάλι τα παντζούρια. Λοιπόν, κάτσε να κλείσω τα πόρτα. Είναι και η δεύτερη βάρδια. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τον υπολογιστή τι έχει. Λοιπόν, για να δούμε, θα έρθει κανένας άλλος? Άντε και δεύτερη βάρδια, μας έσπασε και τα τζάμια αυτός. Ολόκληρο κενό να περάσει άνθρωπος, αλλά ευτυχώς έχω τη μολυβοθήκη και νομίζω δεν μπορεί. Α, μπορεί. Γεια σας, έχω κλείσει ένα Καλησπέρα σας! Α, έχετε κλείσει ραντεβού, κάτσε να δω τα χαρτιά σας, 2 λεπτάκια. Ωραία. Και πάμε. Εκτύπωτης. Και ένα κλειδάκι. Μήπως θα πρέπει να κάνω πιο πολλούς ελέγχους, αλλά όλοι φυσιολογικοί είναι. Λοιπόν, πάρτε το κλειδάκι σας και πηγαίνετε στο δωμάτιο 7. Λοιπόν, θα πάω κι εγώ εκεί. Έτοιμος και για αυτή τη δουλειά. Κάπου θα πρέπει να έχει και κάδο, θεωρώ, γιατί... Ναι, γιατί έχω κάτι παλιά χαρτιά και θα ήθελα να τα πετάξω. Α, είναι γεμάτος. Οκ, λοιπόν, 2 λεπτάκια να κατεβώ από εδώ πέρα γιατί έχω κολλήσει. Πάμε από, όχι δεξιά, αριστερά. Λοιπόν, πάμε 7. Να το καρδιολογικό. Λοιπόν, ωραία. Ωραία. Πρέπει να πατήσω τα κουμπιά που μου δείχνει ένα κόκκινο κουκκιδάκι. Α. Αυτό. Έχει κάποια κουμπιά που αν τα πατήσω θα το σκοτώσω. Οκ, ωραία. Λοιπόν, θέλει ένα, πώς το λένε αυτό, θέλει ένα κίτρινο φάρμακο, ένα άλλο κίτρινο φάρμακο και ένα γκρι φάρμακο. Κίτρινο φάρμακο. Ναι, δεν ξέρω πώς λέγονται, γι' αυτό απλά βλέπω τα χρώματα. Και ένα γκρι φάρμακο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το δώσουμε, λοιπόν. Πάμε να το δώσουμε. 1, 2, 3. Α, κάτσε. Εδώ δεν ήταν ένα γουρουνάκι. Ω χαμάν, Παναγία. Εξαφανίστηκε. Παναγία μου. Α, καλά, εξαφανίστηκε. Λοιπόν, πάμε έξω. Οκ. Για να δούμε, είναι η δεύτερη βάρδια ακόμα. Άλλος ένας πελάτης, επισκέπτης και τελειώσαμε.
Τι θες? Εδώ είμαστε νοσοκομείο. Καλά, κάπου θα έχω εδώ. Α, ωραία, πάρε. Γεια σου. Τι θες? Να σε βγάλω φωτογραφία. Οκ. Όχι Παναγιά, όμως είναι έτσι αυτός. Λοιπόν, κάτσε. Φύγε. Πω, λοιπόν, τελείωσε και αυτή η βάρδια. Μάλλον θα πρέπει λίγο να... Πάτσα κατάσταση να ξυποτεί. Να ανοίξω. Γεια σου γιατρέ μου. Τα πήγα καλά. Απλά διάτρεψα έναν ανώμαλο. Οκ. Ωραία. Τα λεφτά μου. Ωραία. Εντάξει. Τρίτη βάρδια. Καλά θα περάσουμε και σήμερα. Γεια σας γιατρέ. Πω. Λοιπόν. Για να δούμε τι θα δούμε. Τρίτη βάρδια σήμερα. Μια γελάδα βλέπω. Καλά θα πάει αυτό. Καλησπέρα σας. Θα πάτε στο δωμάτιο 6 για να σας κάνουμε ακτινογραφία. Τι, λιποθύμησε, έχει 45 δευτερόλεπτα. Κάτσε 2 λεπτά. Δεν μπορώ να φύγω και από το... Παιδιά, δεν μπορώ να φύγω από αυτή την πόρτα. Λοιπόν, πάμε, κυρία μου, έλα, σας κρατάω, πάμε στο δωμάτιο, γρήγορα. Έχει 30 δευτερόλεπτα. 30, μπείτε μέσα. Όχι Παναγιά μου, 29, 28, 27, μου δείχνει μπλε, κόκκινο, άσπρο, πράσινο. Όχι, 19 δευτερόλεπτα. Μπλε, κόκκινο, κίτρινο, άσπρο. Όχι, λάθος πάλι. Μπλε, κόκκινο, μπλε, κίτρινο. Όχι, πάλι λάθος. Ωραία, φίλε. Πέθανε. Δεύτερος φόνος. Στους 3 θα χάσω τη δουλειά μου. Πόρε φίλε, άντε τρίτη βάρδια, μπας και τελειώσουμε, έχουμε σκοτώσει και 2 άτομα, αλλά υγεία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Λοιπόν, καλησπέρα. Ναι. Πηγαίνετε στο δωμάτιο 8. Τα λέμε εκεί. Χειρουργείο, λοιπόν. Και το τελευταίο δωμάτιο που δεν έχω πάει. Είναι και 2 άλλα, αλλά δεν έτυχε. Πέτυχε, όπως λέει και φάγει. Λοιπόν, δεν έκλεισα την πόρτα. Λοιπόν, χάνω χρόνο στην πόρτα. Λοιπόν, πάμε. Δωμάτιο 8. Φύγε. Εσύ πάλι. Φύγε. Πρέπει να πάρω σιρόπια για τον ασθενή. Όχι, δεν σταμάτησε. Πού είναι. Οκ. Μάλλον έφυγε. Έχει κι άλλα. Τουλάχιστον αυτά φαίνονται πιο φιλικά. Οκ. Έχει 45 δευτερόλεπτα. Πάμε. Τι θέλει πρώτα. Ψαλίδι. Πού το έχει. Πού το έχει το κολοψαλίδι να το... Λοιπόν, πάμε. Τι έκανα. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, μετά θέλει Grip Potion. Του βάλα λάθος φάρμακο και πέθανε. Όχι, πάλι αυτός. Όχι, πάλι αυτός.
Out, out. Φύγε. Ωχ, τι, τελείωσε η βάρδιά μου, μ' απέλυσαν. Φύγε. Άχι, ακόμα εδώ είναι. Ακόμα. Αχ, κάτσε. Όλα αυτά ήταν ένα όνειρο. Μόλις ξύπνησα, είναι μέρα.